κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Τη βάφτιση του Ιησού Χριστού στον Ιορδάνη ποταμό από τον Άγιο Ιωάννη τον Βαπτιστή τιμά σήμερα η Ορθοδοξία. Τα Θεοφάνεια ολοκληρώνουν το 12ήμερο των εορτών των Χριστουγέννων και μεταφέρουν το ελπιδοφόρο μήνυμα μέσω της φανέρωσης των τριών προσώπων της Αγίας Τριάδας. Τα Άγια Θεοφάνεια είναι η πρώτη μεγάλη εορτή του έτους, με την μεγάλη αυτή δεσποτική εορτή ολοκληρώνεται το Άγιο 12ήμερο. Είναι μία από τις αρχαιότερες εορτές της Εκκλησίας μας, η οποία θεσπίστηκε τον 2ο αιώνα μετά Χριστόν και αναφέρεται στην φανέρωση της Αγίας Τριάδας. Ο κύκλος του Αγίου 12ημέρου ανοίγει με την γέννηση του Θεανθρώπου στις 25 Δεκεμβρίου, ακολουθεί την 1η Ιανουαρίου η περιτομή του Κυρίου και κλείνει με την βάπτιση του Κυρίου στον Ιορδάνη ποταμό από τον Βαπτιστή Ιωάννη. Κατά τις ευαγγελικές περικοπές στις αρχές του 30ου έτους της ηλικίας του Ιησού, ο Ιωάννης ο Πρόδρομος, γιος του Ζαχαρία και της Ελισάβετ, ο επιλεγόμενος στη συνέχεια βαπτιστής, που ήταν 6 μήνες μεγαλύτερος του Χριστού και διέμενε στην έρημο, ασκητεύοντας και κηρύττοντας το βάπτισμα μετανοίας, βάπτισε με έκπληξη και τον Ιησού στον Ιορδάνη ποταμό. Κατά δε τη στιγμή της βάπτισης κατέβηκε από τον ουρανό το Άγιο Πνεύμα υπό μορφή περιστεριού στον Ιησού και ταυτόχρονα από τον ουρανό ακούστηκε φωνή που έλεγε: «Ούτως εστίν ο Υιός μου ο αγαπητός, ενώ ευδόκησα». Η φράση αναφέρεται στα Ευαγγέλια του Μαρθαίου, του Μάρκου και του Λουκά, ενώ απουσιάζει από αυτό του Ιωάννη. Αυτή δε είναι και η μοναδική φορά της εμφάνισης στην γη της Αγίας και Ομοουσίου και Αδιαιρέτου Τριάδος υπό του πλήρους μυστηρίου της θεότητας. Τα Θεοφάνεια ονομάζονται έτσι επειδή η φωνή του Θεού ακούστηκε στην γη. Το πότε καθιερώθηκε να εορτάζεται η μνήμη του γεγονότος της βάπτισης του Ιησού δεν είναι γνωστό με βεβαιότητα. Κατά τον 4ο αιώνα πάντως η εορτή των Θεοφανίων γιορτάζεται πλέον με λαμπρότητα σε όλη την Ανατολική Εκκλησία ως εορτή του φωτισμού της ανθρωπότητας διά του Αγίου Βαπτίσματος, από όπου και το όνομα τα φώτα εορτή των φώτων. Μαζί με την φανέρωση της Αγίας Τριάδας γιορτάζεται και με υπολανθάνουσα λατρεία προς το νερό που θεωρούνται παντού αγιασμένα. Κυρίως οι νέοι βουτάνε στα νερά, αψηφώντας το κρύο, γιατί θεωρούν μεγάλη ευλογία να πιάσουν το σταυρό, ενώ σε πολλές περιοχές της χώρας μας, ο ιερέας απελευθερώνει ένα περιστέρι σε ανάμνηση της εμφάνισης του Αγίου Πνεύματος με την μορφή περιστεριού και στη συνέχεια επισκέπτεται τα σπίτια για να τα αγιάσει. Σε τροχιά διάσωσης βρίσκεται το εγκαταλελειμμένο επί χρόνια χιονοδρομικό κέντρο Ανογείων. Αυτή τη φορά το αίτημα μπαίνει σε φάση υλοποίησης αφού το Περιφερειακό Συμβούλιο Κρήτης ενέκρινε την υποβολή αίτησης για χρηματοδότηση μέσω ΕΣΠΑ ύψους 795.000 ευρώ για την αναβάθμιση αλλά και την μετατροπή του χιονοδρομικού σε ορεινό καταφύγιο. Με ελπίδα ξεκινάει το 2020 για τα Ανόγια, καθώς το αίτημα διάσωσης του εγκαταλελειμμένου επί χρόνια χιονοδρομικού κέντρου της περιοχής έρχεται ξανά δυναμικά στο προσκήνιο. Και μάλιστα όχι απλά ως διεκδίκηση, αλλά μπαίνοντας ενεργά σε φάση υλοποίησης, αφού το Περιφερειακό Συμβούλιο Κρήτης ενέκρινε την υποβολή αίτησης για χρηματοδότηση μέσω ΕΣΠΑ ύψους 795.000 ευρώ για την αναβάθμιση και τον εξοπλισμό του χιονοδρομικού και μετατροπή του σε ορεινό καταφύγιο. Το χιονοδρομικό κέντρο στα Ανόγια ως ιδέα ξεκίνησε στις αρχές δεκαετίας του 80, ενώ μέχρι τις αρχές δεκαετίας του 90 που υλοποιήθηκε ένα σημαντικό μέρος των υποδομών, υπήρξε η αρχική διάνοιξη του δρόμου και είχαν τοποθετηθεί κάποια lift. Μάλιστα, για δύο χρόνια τη δεκαετία του 90 είχαν λειτουργήσει τα lift και η πίστα 700 μέτρων, χωρίς όμως να έχει ολοκληρωθεί το σύνολο των εργασιών σε ό,τι αφορά τις εγκαταστάσεις. Φορέας υλοποίησης του έργου θα είναι η Περιφέρεια Κρήτης και κυρίως φορέας λειτουργίας ο Δήμος Ανογείων. Σύμφωνα με τον Δήμαρχο Σωκράτη Κεφαλογιάννη, η εξέλιξη αυτή έρχεται να ενισχύσει το αίτημα της περιοχής που θα δώσει τη δυνατότητα στα Ανόγια να φιλοξενούν επισκέπτες καθ' όλη τη διάρκεια του έτους, αποδεικνύοντας περίτρανα ότι η Κρήτη μας είναι ένας προορισμός και για τους 12 μήνες του χρόνου, όπως χαρακτηριστικά είπε. Πρόθεση, όπως τόνισε ο Δήμαρχος Ανογείων, είναι με τη λειτουργία του ορεινού καταφυγίου να παρέχει εναλλακτικές αθλητικές δραστηριότητες και εκπαιδευτικές δραστηριότητες, αλλά και να μπορεί να λειτουργεί όχι μόνο τους χειμερινούς μήνες, αλλά καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Σύμφωνα πάντως με την απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου Κρήτης, οι παρεμβάσεις που προτείνονται είναι ήπιες από περιβαλλοντικής άποψης, περιλαμβάνοντας την αναβάθμιση των ηλεκτρομηχανολογικών εγκαταστάσεων και την τοποθέτηση υλικών που θα εξασφαλίσουν ενεργειακή αναβάθμιση και θερμομόνωση, αναβάθμιση των χώρων υγιεινής και προμήθεια του απαραίτητου εξοπλισμού για να μπορεί κάποιος να διημερεύσει στον χώρο, αλλά και διαμόρφωση του περιβάλλοντα χώρου. Κατολισθήσεις αλλά και κλειστοί δρόμοι είναι το σκηνικό της Κρήτης τα τελευταία 24 ώρα λόγω του νέου κύματος κακοκαιρίας ηφαιστείων.
Μεγάλα προβλήματα στο οδικό δίκτυο της Κρήτης προκάλεσε η κακοκαιρία ηφαιστείωνας με ισχυρές βροχοπτώσεις και κατολισθήσεις. Κατολισθήσεις καταγράφησαν στον Μουλιανό Πόρο, στην περιοχή της Αγίας Βαρβάρας και η κίνηση το πρωί των Θεοφανίων διεξήχθη στο ένα ρεύμα κυκλοφορίας. Στο Δήμο Κισάμου, σύμφωνα με τον Δήμαρχο κύριο Μιλωνάκη, έχουν κλείσει οι δρόμοι στον πρώην Δήμο Ιναχωρίου και στα χωριά Αφροτόλακη, Κάμπος, Μελίσια και Κεραμωτή, ενώ προβλήματα υπάρχουν στην γέφυρα της Καλυβιανής του Δήμου Κισάμου. Τεράστιες ζημιές έχει υποστεί το παραλιακό μέτωπο. Με αντιολισθητικές αλυσίδες διεξάγεται η κίνηση προς Ανόγια, αλλά και τον Ομαλό Χανίων, όπου στην προηγούμενη κακοκαιρία είχε αποκλεισμένους εκδρομείς, οπότε συνιστάται η προσοχή στους οδηγούς. Ομίχλη επικρατεί στο Δήμο Οροπεδίου Λασιθίου, όπου έχουν τεθεί σε επιφυλακή οι αρχές, καθώς αναμένεται στη διάρκεια της ημέρας να ενταθούν τα καιρικά φαινόμενα, ενώ προς το παρόν οι δρόμοι παραμένουν ανοιχτοί. Αλλά απαιτείται ιδιαίτερη προσοχή. Υπενθυμίζεται ότι είχε απαγορευτεί η κίνηση βαρέων οχημάτων στο νησί, ωστόσο υπήρξε άρση της απόφασης από το μεσημέρι, ενώ συνιστάται η αποφυγή άσκοπων μετακινήσεων. Σε 116 συλλήψεις για παράνομο τζόγο προχώρησε μέσα στις εορταστικές ημέρες των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς σε όλη την Κρήτη η αστυνομία. Σε διάστημα μάλιστα λιγότερο του ενός μήνα, αστυνομικοί διαφόρων υπηρεσιών κατέσχεσαν ποσό άνω των 60.000 ευρώ. Όλα τα ρεκόρ έχουν σπάσει την τρέχουσα εορταστική περίοδο οι συλλήψεις που έχουν γίνει για παράνομο τζόγο στην ευρύτερη περιοχή της Κρήτης. Οι συλλήψεις της τοπικής Ελλάς για διενέργεια και συμμετοχή σε τυχερά παιχνίδια συνεχίστηκαν με αμείωτους ρυθμούς και μετά την αλλαγή του χρόνου. Ιδιαίτερα σημαντικό είναι το γεγονός ότι φέτος το συνολικό χρηματικό ποσό που έχει κατασχέσει η αστυνομία κατά τις εφόδους της σε καφενεία όλης της Κρήτης ήδη ξεπερνά τις 60 με 65.000 ευρώ. Το εν λόγω ποσό είναι υπερδιπλάσιο του τζίρου που έγινε πέρυσι από τους παράνομους τζογαδόρους που έπεσαν στην φάκα της αστυνομίας. Ξημερώματα Παρασκευής η αστυνομία πέρασε χειροπέδες σε 10 ακόμη άτομα μετά από έφοδο αστυνομικών της ΟΠΚΕ σε κατάστημα στο Ηράκλειο. Συνολικά σε διάστημα μικρότερο του ενός μήνα η Ελλάς έχει συλλάβει για παράνομο τζόγο 116 άτομα σε όλη την Κρήτη. Σημειώνεται ότι ο εν λόγω αριθμός είναι σχεδόν διπλάσιος από τον αντίστοιχο της περισσινής εορταστικής περίοδου όπου υπήρξαν 64 συλλήψεις. Εξάλλου την εορταστική περίοδο των Χριστουγέννων του 2017 και της πρωτοχρονιάς του 2018 η τοπική Ελλάς είχε συλλάβει 50 άτομα. Όπως όλα δείχνουν οι παραβάσεις του νόμου που σχετίζονται με τον παράνομο τζόγο φέρεται να βρίσκονται φέτος στο στόχαστρο των αρχών περισσότερο από κάθε άλλη φορά. Αυτό βέβαια δεν αλλάζει το γεγονός ότι ο τζίρος που έγινε φέτος από τους παράνομους τζογαδόρους που συνελήφθησαν είναι πολύ μεγαλύτερος από τις δύο προηγούμενες χρονιές, δεδομένου του ότι τα ποσά που έχουν κατασχεθεί φέτος έχουν ήδη ξεπεράσει το φράγμα των 60.000 ευρώ. Υπενθυμίζεται ότι ο περισσινός τζίρος φέρεται να ξεπέρασε τα 25.000 ευρώ, ενώ πρόπερις είχε ξεπεράσει τα 35.000 ευρώ. Μερικά 24 ώρα νωρίτερα, πριν την αλλαγή του χρόνου, η αστυνομία είχε συλλάβει άλλα 13 άτομα για μπαρμπούτη στην ευρύτερη περιοχή της Μεσαράς. Εξάλλου η Ελλάς κατέσχεσε και σχεδόν 7.500 ευρώ. Οι πιο πρόσφατες συλλήψεις συντοπιτών μας για διενέργεια και συμμετοχή σε παράνομα τυχερά παιχνίδια έλαβαν χώρα προχθές τα ξημερώματα στο Ηράκλειο. Όπως ανακοίνωσε η Ελλάς στις πρώτες πρωινές ώρες Παρασκευής, η αστυνομία συνέλαβε 10 ημεδαπούς ηλικίας 30 έως 79 ετών. Σοκαριστικές είναι οι τεράστιες καταστροφές στην Αυστραλία από τις φωνικές πυρκαγιές που κατακαίνε τη χώρα τους τελευταίους μήνες και έχουν φέρει τεράστιες επιπτώσεις. Δεν έχουν προηγούμενο οι τεράστιες καταστροφές στην Αυστραλία από τις φωνικές πυρκαγιές που κατακαίνε τη χώρα τους τελευταίους μήνες. Μόνο το Σαββατοκύριακο εκατοντάδες σπίτια κάηκαν ολοσχερός και χιλιάδες άνθρωποι έμειναν άστεγοι από την μία ημέρα στην άλλη. Η εικόνα της απόλυτης καταστροφής ολοκληρώνεται με τα δεκάδες χιλιάδες καμένα ζώα που έχουν βρει τραγικό θάνατο μέσα στην πύρινη κόλαση. Οι πυροσβέστες προσπαθούν να διαχειριστούν την κατάσταση. Διαλέγουμε στόχους και επιλέγουμε τις μάχες μας. Επιλέγουμε ό,τι μπορούμε να σώσουμε, σπίτια που μπορούμε να προστατεύσουμε. Κάνουμε την επιλογή μας και κάθε φορά ελπίζουμε να κερδίσουμε. Δεν κερδίσαμε όλες τις μάχες, αλλά κάποιες σημαντικές νίκες τις πετύχαμε, λέει ο αρχηγός της πυροσβεστικής της Νέας Νότιας Ουαλίας. Το βράδυ του Σαββάτου οι φλόγες έφτασαν στην κοιλάδα των Κανγκούρο, στα ανατολικά της χώρας, αναγκάζοντας τους κατοίκους να απομακρυνθούν όσο πιο γρήγορα μπορούσαν.
Αυτός ο θόρυβος ήταν απίστευτος. Οι φλόγες έφταναν σχεδόν 20 μέτρα ψηλά. Τις βλέπαμε να πηγαίνουν πάνω από τα ψηλότερα δέντρα, λέει ένας κάτοικος. Σύμφωνα με περιβαλλοντολόγους, η οικολογική καταστροφή που έχει συντελεστεί είναι ανυπολόγιστη. Αμέτρητα κοπάδια ζώων έχουν ξεκληριστεί, κυρίως στη Νέα Νότια Ουαλία, που είναι το κύριο επίκεντρο των πυρκαγιών. Οι φωτιές είναι ορατές ακόμη και από τη Νέα Ζηλανδία, με τον καπνό να φτάνει μέχρι το Όκλαντ. Στο Ιράν μεταφέρθηκε αεροπορικός ισορός του Κασέμ Σουλεϊμανί στην πόλη Αβάζ του Ιράν, όπου και άρχισαν οι τελετές μνήμης. Στο Ιράν έφτασε ισορός του Κασέμ Σουλεϊμανί. Μεταφέρθηκε αεροπορικός στην πόλη Αβάζ του νοτιοδυτικού Ιράν, όπου άρχισαν οι τελετές μνήμης. Δεκάδες χιλιάδες Ιρανοί κατέβηκαν στους δρόμους για να αποχαιρετήσουν και να αποτίσουν φόρο τιμής στον λαοφιλή στρατηγό. Ο θάνατός του μετά από επίθεση των Αμερικανικών δυνάμεων στη Βαγδάτη προκαλεί θλίψη και οργή στη χώρα. Με το σύνθημα «Θάνατο στην Αμερική», το συγκεντρωμένο πλήθος ορκίζεται εκδίκηση για το θάνατο του Κασέμ Σουλεϊμανί. Η κρατική τηλεόραση καλύπτει από νωρίς το πρωί της Κυριακής απευθείας στις τελετές μνήμης για τον επικεφαλής της δύναμης Κουντς. Ο στρατηγός ήταν ο αρχιτέκτονας της πολιτικής του Ιράν στη Μέση Ανατολή και θεωρείται ο δεύτερος πιο ισχυρός άντρας στη χώρα. Ο ανώτατος θρησκευτικός ηγέτης της Ισλαμικής Δημοκρατίας, Αγιατολάχ Αλί Χαμενέι, έκανε λόγο για σκληρή εκδίκηση μετά το θάνατο του Σουλεϊμανί. Το βράδυ της Κυριακής, τα βαριά ονόματα της μεγάλης και της μικρής οθόνης είχαν ραντεβού στο Beverly Hills για τις χρυσές σφαίρες, τα βραβεία της Ένωσης Ξένων Ανταποκριτών του Hollywood. Το βράδυ της Κυριακής, τα βαριά ονόματα της μεγάλης και της μικρής οθόνης είχαν ραντεβού στο Beverly Hills για τις χρυσές σφαίρες, τα βραβεία της Ένωσης Ξένων Ανταποκριτών του Hollywood. Για άλλη μια φορά, ο Βρετανός κωμικός Ρίκι Τζερβάις σχολίασε τα τεκτενόμενα στην showbiz με ιδιαίτερη καυστικότητα και χαρακτηριστική έλλειψη πολιτικής ορθότητας. Το κάποτε στο Hollywood του Quentin Tarantino ήταν ένας από τους μεγάλους νικητές. Απέσπασε χρυσές σφαίρες για καλύτερο σενάριο, καλύτερη ταινία στην κατηγορία κομμωδία ή musical και δεύτερου ανδρικού ρόλου για την ερμηνεία του Brad Pitt. Ο Σαμ Μέντες πήρε τη χρυσή σφαίρα καλύτερης σκηνοθεσίας για το 1917, μία ματιά στην κόλαση των χαρακομμάτων του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Η ταινία πήρε και τη χρυσή σφαίρα καλύτερης ταινίας στην κατηγορία δράμα. Η χρυσή σφαίρα καλύτερης ξενόγλωσσης ταινίας πήγε στα παράσιτα του Κορεάτη Μπονγκ Τζονχου, που είχε ήδη αποσπάσει τον χρυσό φήνικα του Φεστιβάλ των Κανών. Το Netflix ήταν ίσως ο μεγάλος χαμένος της βραδιάς, η οποία ξεκίνησε με δεκάδες υποψηφιότητες, αλλά έκλεισε με μόλις 2 βραβεία για την διαδικτυακή πλατφόρμα. Κυρίες και κύριοι, αυτή ήταν η αναλυτική σας ενημέρωση από την τηλεόραση Νότος. Καλό σας βράδυ.